Σμύρνη να χάνεται
αγαπώ κι όλο τον κόσμο, γιατί ζεις κι εσύ μαζί.
και κάποιες γυναίκες με μωρά στην αγκαλιά. Κάπου έβλεπες έναν χωροφύλακα να προσπαθεί να επιβάλλει την τάξη. Ποια τάξη? Και να προσπαθεί να δώσει απαντήσεις σε ένα χήμαρο από ερωτήσεις για το πού θα βρεθεί λίγο φαγητό, λίγο νερό, μια στέγη να παγιάσουν μετά τη φρίκη. Ο αδερφός του παππού μου, ο θείος Κοσμάς, μας τα διηγιόταν και έκλαιγε. Ήταν τότε νέο παλικάρι, υπάλληλος του Δήμου και με κάποιους άλλους είχε πάει στην ακτή να δει τι μπορούσε να γίνει. Χάος απόλυτο, φωνές, κλάματα, ονόματα που τα έπαιρνε ο αέρας, ονόματα που θα μέναν για πάντα ορφανά, αδέρφια να ζητάνε τις αδερφές τους και πατεράδες τους γιους. Όταν είδαν και αποείδαν ξεριζωμένοι πως τίποτα δεν είχαν να περιμένουν από τις αρχές, σκορπίστηκαν στα γύρω χωριά για λίγο φαΐ και ένα ποτήρι νερό. Ο θείος μου πήγε στην αρχή να τους σταματήσει, αλλά το μόνο που κατάφερε ήταν να τους ακολουθεί. Μαύρη να ήταν η ώρα, όπως μας έλεγε. Μαύρη να ήταν η ώρα με αυτά που είδε. Μανάδες να χτυπάνε τις πόρτες και αυτές να κλείνουν, να ασφαλίζουν και τα παράθυρα και από μέσα να ακούγονται οι φωνές. Φύγετε! Φύγετε! Δίπλα του περπάταγε μια μάνα με ένα παιδί 5-6 χρονών στην αγκαλιά. Ζαρωμένο από την ταλαιπωρία και τη δίψα, που και που άνοιγε το στόμα του για να πει ένα ξεψυχισμένο «Μαμά, μαμά, διψάω». Εκείνη να φωνάζει «Λίγο νερό, σας παρακαλώ ένα ποτήρι νερό, πατριώτες». Και τα παράθυρα συνέχιζαν να μένουν κλειστά και οι κλειδαριές στις πόρτες βάζαν και δεύτερη στροφή, μέχρι που είδε και από είδη η μάνα άνοιξε το στόμα του παιδιού της και έφτιασε μέσα για να το ξεδιψάσει. Άκουσα πολλές φορές αυτή την ιστορία και πάντα όταν ο θείος Κοσμάς τελείωνε, τα μάτια του ήταν γεμάτα δάκρυα.